Καταρχήν να σας καλησπερίσω και εγώ από μεριά μου. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, λόγω ότι υπάρχει πολύ καλή συζήτηση για όλα τα θέματα που αφορούν τον κλάδο της ανακύκλωσης. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος και θα σας δείξω ένα βιντεάκι με την εταιρεία την οποία αντιπροσωπεύουμε, τα καινούργια μηχανήματα και τις καινούργιες τεχνολογίες. Η εταιρεία μας ξεκίνησε τον 10ο του 2003. Εγώ μαζί με τον αδερφό μου ξεκινήσαμε την εταιρεία. Κάναμε εισαγωγές, εξαγωγές και εμπόριο γερανών και μηχανημάτων τεχνικών έργων. Ο προσανατολισμός μας ήταν κυρίως στο εξωτερικό, διότι η περίοδος η οποία ξεκινήσαμε την επιχείρησή μας είχαν παρέλθει τα Ολυμπιακά έργα και δεν υπήρχε πολύ μεγάλο αντικείμενο και έργο να παράξουμε εδώ στην Ελλάδα. Έχουμε κάνει εξαγωγές και τριγωνικές συναλλαγές σε όλο τον κόσμο σχεδόν, κυρίως σε γερανούς. Έχουμε πουλήσει στις περισσότερες χώρες του κόσμου, όπως είναι η μακρινή Ινδία, η Νότια Κορέα, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Βενεζουέλα, Νότιος Αφρική, Χιλή, Αργεντινή. Το δεύτερο, το 2007, γίναμε μέλη του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου για γερανούς και ειδικές μεταφορές. Με τιμήσαν όλα τα φόρα, δηλαδή όλοι οι διεθνείς οι οργανισμοί από κάθε χώρα, και τον Νοέμβριο του 2007 βγήκα πανψηφί, έγινα αντιπρόεδρος διοίκησης και διαχείρισης του Ευρωπαϊκού Οργανισμού. Θέση την οποία κράτησα μέχρι τον Ιανουάριο του 2013, και το 12ο του 2008 κάναμε την συμφωνία με τη Senebogen για να αντιπροσωπεύουμε τα μηχανήματά τους σε Ελλάδα και Κύπρο. Αυτό μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους, γιατί η Senebogen βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο νούμερο 1 στη διαχείριση υλικών, είτε αυτό έχει σχέση με μονάδες ανακύκλωσης, μονάδες εργοστάσια σιδήρου, χαλιβουργίες και διαχείριση λιμένων για bulk material. Άλλες αντιπροσωπείες τις οποίες έχουμε είναι η Yundan από τη Φιλανδία, που έχει κυρίως τρυπάνια θεμελίωσης, η Orlaco από την Ολλανδία, που παρέχουμε κάμερες και συστήματα παρακολούθησης και ασφάλεια μηχανημάτων, και δεν είναι μόνο για τα μηχανήματα, υπάρχουν και για τα πλοία και για τα motor yachts και για τα νουρκά. Η άλλη αντιπροσωπεία η οποία έχουμε είναι η Jung. Έχει υδραυλικούς γρίλους από 5,5 τόνους μέχρι 50 τόνους και πατίνια μεταφοράς σε βιομηχανικούς χώρους και σε κλειστούς χώρους και σε γιάρδες, logistics center μέχρι 180 τόνους. Και η τελευταία εταιρεία η οποία αντιπροσωπεύουμε είναι η Cranimax, είναι το λειτουργικό πλάνο ανύψωσης, ειδικότερα για δειλιστήρια και ανεμογεννήτριες. Δηλαδή γίνεται ένα πλάνο ανύψωσης, αποτυπώνεται σε 3D διάσταση με τα χειρότερα σενάρια για τις πιέσεις των εδαφών. Το παραδίδουμε στην εταιρεία η οποία είναι να σηκώσει μια ανεμογεννήτρια, να σηκώσει ένα reactor, ένα αντιδραστήρα σε ένα δειλιστήριο. Εξετάζουμε τα χειρότερα σενάρια και πηγαίνει ο γερανός και κάνει την ανύψωση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω δύο καλούς πελάτες μας, οι οποίοι αγοράσανε καινούργια μηχανήματα. Βλέπουμε ότι η κρίση αρχίζει και φθήνει, δίνει τη σκητάλη πάλι στην ανάπτυξη. Το συγκεκριμένο το πάνω το 870, το R-Special, θα πάει στην Κύπρο για τη διαχείριση υλικών μέσα στην τσιμεντοποιία του Βασιλικού,
Και το 850M Special που βλέπουμε κάτω θα πάει στο λιμάνι του Ρεθύμνου για διαχείριση υλικών μέσα στο λιμάνι. Και τα δύο θα παραδοθούν το Σεπτέμβριο. Μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου θα έχουν παραδοθεί το ένα στην Κύπρο και το άλλο στην Κρήτη. Σχετικά με τη Σενεμπόγεν, η Σενεμπόγεν ιδρύθηκε το 1953 από τον Έρικ Σενεμπόγεν. Μπορούμε να δούμε στις εικόνες τα 4 εργοστάσια τα οποία έχει Σενεμπόγεν. Αριστερά επάνω είναι το πρώτο εργοστάσιο το οποίο ιδρύθηκε το 1956. Λόγω χώρου και οι συνθήκες, επειδή όπως βλέπετε χτίστηκε πρώτα το εργοστάσιο και μετά χτίστηκαν σπίτια μετά. Τη δεκαετία του 90 ήρθαν σε συμφωνία με τη Δημαρχία για να τους δώσει κάποιο άλλο χώρο. Δεξιά είναι το εργοστάσιο του Βάκενστοφ, 110 χιλιόμετρα απόσταση το ένα εργοστάσιο με το άλλο. Στη μεσαία εικόνα μπορούμε να δούμε το εργοστάσιο το οποίο έχει Σενεμπόγεν στην Ουγγαρία και φτιάχνονται τα σασί, και διαμέσου του Δούναβη με την τελευταία εικόνα το καινούργιο εργοστάσιο το οποίο χτίστηκε το 2008, που το λιμάνι από το καινούργιο εργοστάσιο είναι απόσταση 1,5 χιλιόμετρου. Γίνεται η μεταφορά των σωμάτων των μηχανημάτων από το εργοστάσιο της Ουγγαρίας στο εργοστάσιο της Γερμανίας για μοντάρισμα. Αυτό που έχουμε και πορευόμαστε μαζί με τη Σενεμπόγεν είναι ότι είναι οικογενειακή επιχείρηση, όπως και εμείς. Έχουμε την ίδια φιλοσοφία. Ανταποκρινόμαστε άμεσα στον πελάτη. Οποιοδήποτε πρόβλημα να έχουμε και θέλουμε άμεση λύση και δεν μπορούν κάποια άτομα μέσα από τη Σενεμπόγεν να μας το λύσουν, μπορούμε άμεσα να πάρουμε τον ιδιοκτήτη και να βρούμε λύση μέσα σε 5 λεπτά. Είναι μόνη η εταιρεία η οποία δεν έχει φασόν μηχανήματα, δεν κατασκευάζει φασόν μηχανήματα. Αναλόγως με τις απαιτήσεις του πελάτη μπορούμε να κατασκευάσουμε μηχάνημα σύμφωνα με τις απαιτήσεις του πελάτη, όπως ακριβώς το θέλει, τις προδιαγραφές τις οποίες ζητάει ο πελάτης. Και έχουμε κάνει ουκολίγια. Γενικά να πω ότι έχουμε τις καλύτερες τιμές, και αυτό το καταφέραμε μαζί με τη Σενεμπόγεν για να εισέλθουμε στην ελληνική αγορά και στην κυπριακή, να έχουμε τις καλύτερες τιμές από τον ανταγωνισμό και συνδυάζουμε νούμερο 1 προϊόν με την καλύτερη τιμή. Εδώ κάποια στοιχεία μηχανήματος και κάποια οψιόν τα οποία μπορεί να υπάρχουν στα μηχανήματα, σύμφωνα με τις καμπίνες, με τα εξαρτήματα, τα παρελκόμενα που μπορούν να πάρουν αρχιβάδες, γκράπες, μαγνήτη, ψαλίδι είτε ή vacuum για αναρρόφηση, ο τύπος της μπούμας. Όλα τα μηχανήματα της Σενεμπόγεν μπορούν να, εκτός από διζελοκίνητη μηχανή, μπορούν να έχουν και ηλεκτροκίνητη μηχανή. Και κάτω είναι κάποια παραδείγματα από τα σασί, τα οποία μπορούμε να χτίσουμε πάνω το μηχάνημα. Απλώς μπορούμε να το βάλουμε και σε οποιοδήποτε ορμητικό, σε οποιοδήποτε φορτηγίδα. Οι δυνατότητες είναι απεριόριστες. Οτιδήποτε χρειαστεί ο πελάτης, το αναλύουμε, το σχεδιάζουμε και το εκτελούμε. Εδώ είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στη δεύτερη φωτογραφία δεξιά από πάνω είναι ένα μηχάνημα με ηλεκτροκίνηση, με ηλεκτρική μηχανή, και κάτω βλέπουμε τις ώρες τις οποίες έχει λιανίσει χωρίς κανένα πρόβλημα. Το μόνο πρόβλημα ήταν ότι έπρεπε ο ιδιοκτήτης της εταιρείας αυτής να αλλάξει 2 φορές την περιστροφή. Και πάμε στη νέα γενιά των μηχανημάτων της Σενεμπόγεν. Τα Equilibrium στα γερμανικά, Balancer στα αγγλικά, σε ελεύθερη μετάφραση στα ελληνικά μπορούμε να το πούμε σαν ισορροπιστής, μηχάνημα ισορροπίας, και αυτό γιατί βλέπουμε ότι στο πρώτο τμήμα της μπούμας η μπούμα ενώνεται με το αντίβαρο, και με τις κινήσεις τις οποίες κάνει η μπούμα
κινείται αναλόγως και το αντίβαρο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη χαμηλότερη κατανάλωση καυσίμου και εδώ έχουμε κάνει έναν υπολογισμό με 15 cents την κιλοβατόρα για ένα μηχάνημα το 8100 EQ, το οποίο μπορεί να κάνει operation σε μια έκταση 1800 τετραγωνικών μέτρων, στα 22 μέτρα μπούμα. Στο τέλος της μπούμας μπορεί να πιάσει 4 τόνους. Έχουμε μια ανάλυση, το κόστος για το 8ωρο 90 ευρώ. Και αναλόγως και τα άλλα μηχανήματα. Το μεγαλύτερο, το 8160, μπορεί να κάνει operation μέσα σε μια ακτίνα και ένα range γύρω στα 2.300 τετραγωνικά μέτρα. Όπως βλέπουμε και στο γράφημα εδώ πέρα, μια αποτύπωση ενός εργοταξίου διαχείρισης υλικών, φόρτωση, στίβαξη και να δούμε και το βίντεο. Cinebergen presents the 8130 EQ, the modern way of material handling, versatile, reliable and efficient. Today, more than ever before, operational and energy costs are decisive criteria in modern material handling. With this in mind, Cinebergen has produced an extremely economical and cost-effective machine in the new 8130. Thanks to innovative balancer technology, the machine can be operated with reduced energy consumption. High ranges and loads of up to 10 metric tons make the 8130 not only extremely versatile, but incredibly efficient. The perfect machine for demanding applications at the scrapyard or in the port. With the 8130 as balancer material handler, we are reaching a new dimension in terms of energy efficiency. Balancer technology. The robust equipment relies on just 2 cylinders. The shaft is moved by means of a massive pushrod. Long hydraulic lines are unnecessary. Parallel, a movable counterweight provides a consistent balance analogous to the classical lever principle. How does it work? When the boom moves outwardly with the load, the counterweight in the rear follows suit. Thus, in every situation, the focus of the equipment remains in the center. The consequence of this is a low energy expenditure. As the machine is fully balanced in every position, a much smaller energy input is required, and we are talking about 50% of a regular conventional material handling machine. Even when in stationary use, the 8130, with a maximum range of 27 meters, is well suited for material handling. Here, yet another advantage comes to bear. When operated electrically, costs can be minimized even further. The electric motor of the 8130 EQ has an output of 130 kilowatts. Alternatively, a Cummins diesel engine with 160 kilowatts is also available. The Cinebergen hydraulic system stands for reliability in all functions, and the robust steel construction is designed for long-term use. The topic of efficiency was always in the foreground during the development of this machine. The electric drive makes significant savings possible in both energy and operating costs. First tests have shown that in combination with our electric hydraulic drive, we can save about 75% in operating and energy costs. Savings of 75%. The Cinebergen Industrial Max Cab, a cabin that combines an optimal overview with the highest possible comfort. The continuous inwardly inclined armoured glass window provides excellent visibility. Underneath too, as the floor panel is standard.
Joystick-controlled operation, convenient, sensitive, and precise. The H130's low service costs are impressive. It sets standards in terms of safety and operational simplicity too. The power pack, the heart of the A130 EQ. All relevant drive and control components are all easily accessible, central, and in one place. The intelligent modular system ensures maximum working safety in all weathers. All maintenance points are optimally accessible. This is also true of the positioning of the cylinders. Short lines to and from the cylinders are yet another advantage. Up to 10 metric tons load, a maximum range of 27 meters. In the stationary solution, this means a working area of 2,300 square meters. A crawler track, pontoon or gantry variants can also be made available at the customer's request. The A130 EQ, thanks to balancer technology and electric drive, a new dimension in terms of energy efficiency. Energy efficiency is today an extremely important factor in terms of competitiveness for our customers, whether in scrap or port material handling. The Sennenbergen A130 EQ. This is maximum energy efficiency. Go for green. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.